kind of world. Λοιπόν, στο χρόνο που περνά απλά δεν φθείρομαι. Το κρατώ πως γίνομαι. Κάνω ότι γουστάρω, δεν μολύνομαι. Δες δεν παραδίνομαι. Στα λόγια ζήλιας που λες αμήνομαι. Ταυτισμένος λάθος απευθύνομαι. Σ' όλο το hip hop κοινό που η μόδα το επεκτείνεται. Πίστεψέ με ειλικρινά, δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Μικρόφωνο ανοιχτό είναι εδώ. Όποιος θέλει τον προκαλώ. Ακόμα κρατώ στάθμου ψηλά. Θα στο πόσο πιο απλά γίνεται γιατί στολή τετράποδα στα κεφάλια δεν παίζουνε μυαλά. Ξέρω φοβόσουνα. Ναι, καθεν πως τη ζώνη πυρός μου θα βρισκόσουν. Καλά κρυβόσουν μας το φως που ενώσουν. Να επιταφώ ιδέες όπου θα αποβούν μοιραίες. Από εδώ και πέρα φέρνω νέες εικόνες πρόσφατες από πλευρές μου που είναι δυσνόητες. Μόνο σε καθαλήθινο λάτρη του hip hop είναι αυτονόητες. Η φάση είναι βουλές γεμάτη με μασκαρεμένες αδερφές.